Πολύ πριν αποκτήσει την οικία μορφή που παρατηρούμε σήμερα, ο Δίας ήταν ένας ακόμη πιο μεγάλος πλανήτης, με ισχυρότερο μαγνητικό πεδίο. Αυτό τουλάχιστον δείχνει μια νέα έρευνα που δημοσιεύθηκε στο Nature Astronomy. Οι επιστήμονες εκτιμούν ότι μόλις 3,8 εκατομμύρια χρόνια μετά τη δημιουργία των πρώτων στερεών σωμάτων στο ηλιακό σύστημα, ο Δίας είχε σχεδόν διπλάσιο μέγεθος και μαγνητικό πεδίο έως και 50 φορές πιο ισχυρό από το σημερινό. Η ερευνητική ομάδα επιχείρησε να ανακαλύψει την πρώιμη κατάσταση του Δία, αγνοώντας εν μέρη τα κλασικά μοντέλα σχηματισμού πλανητών. Για παράδειγμα, αγνόησαν τον ρυθμό με τον οποίο συγκεντρώνονταν το αρχαίγωνο αέριο από νεαρούς πλανήτες. Αντίθετα, εστίασαν σε δύο από τα λιγότερο γνωστά φεγγάρια του Δία, την Αμάλθεια και τη Θήβα. Συγκεκριμένα, επικεντρώθηκαν στις ελαφρώς κεκλειμένες τροχές δύο μικρών δορυφόρων, τροχές που φαίνεται να παραμένουν αμετάβλητες από την απαρχή του ηλιακού συστήματος. Η ανάλυση των τροχιακών ιδιομορφιών αυτών των φεγγαριών οδήγησε σε μια δραστική επανεκτίμηση των χαρακτηριστικών του νεαρού Δία. Οι υπολογισμοί δείχνουν ότι ο πλανήτης θα μπορούσε τότε να χωρέσει πάνω από 2.000 πλανήτες στο μέγεθος της Γης. Αν και η μελέτη δεν εξετάζει άμεσα πώς θα μπορούσε να επηρεάσει ένα τόσο τεράστιο πλανητικό σώμα τη δυναμική του πρώιμου ηλιακού συστήματος, οι ερευνητές τονίζουν πως ο ρόλος του ήταν θεμελιώδης για την τελική διάταξή του. Η συγκεκριμένη ανακάλυψη είναι εξαιρετικά σημαντική και προσφέρει μια νέα, πιο ρεαλιστική ματιά στον πρώιμο σχηματισμό του Δία και κατά συνέπεια του ίδιου του ηλιακού μας συστήματος. Μέχρι πρόσφατα, οι περισσότερες θεωρίες βασίζονταν σε γενικευμένες προσομοιώσεις για το πώς αθρίζεται ύλη γύρω από έναν πρωτοπλανήτη. Αυτή η μελέτη διαφοροποιείται με έξυπνο τρόπο. Αντί να μείνει στις θεωρητικές υποθέσεις, βασίζεται σε απτά αστρονομικά δεδομένα από δορυφόρους που ενδέχεται να κουβαλούν τις αρχαίες τροχιακές συνθήκες του Δία. Το ότι ο Δίας ήταν σχεδόν διπλάσιος και με μαγνητικό πεδίο 50 φορές ισχυρότερο, προκαλεί δέος και ταυτόχρονα ανοίγει νέα ερωτήματα. Τι επιπτώσεις είχε αυτό στην κατανομή των πλανητών, στον σχηματισμό της Γης ή ακόμα και στην ύπαρξη ζωής εδώ?